Χρόνια πολλά και στην Ελλάδα και στο ηρωικό και πολύ σημαντικό για την εξέλιξη του έθνους μας άστρο Κινουρίας. Χαίρετε. Ευχαριστώ πολύ. Χρόνια πολλά. Καλώς ήρθατε στο Europa. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Χρόνια πολλά. Και καλή δύναμη. Πώς είναι τα μέρη μας, Πρόεδρε? Καλά είναι. Γιατί να μην έρθω στα μέρη σας? Χαιρόμαστε πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Πρέπει να έρθει η στιγμή που οι πολιτικοί να λένε τιμή μας που μας αγαπάτε, παρά τον αντίστροφο. Παντού θα πάμε. Παντού η αξιοπρέπεια του κόσμου, η επάρκεια στο εισόδημα, η κάθαρση στο πολιτικό σύστημα, αυτά δεν είναι ζητήματα μόνο πανεπιστήμια. Είναι παντού, παντού, σε όλη την Ελλάδα. Βρισκόμαστε εδώ διότι η ελευθερία δεν είναι κάτι το οποίο το κατακτάς μια φορά και σταματάει εκεί η διαδικασία. Είναι κάτι το οποίο πρέπει να το διεκδικείς κάθε μέρα, κάθε μήνα, κάθε χρόνο.